Ο Μεσενικόλας είναι χωριό του Δήμου Λίμνης Πραστήρα και απέχει 22 χιλιόμετρα δυτικά της Καρδίτσας. Το χωριό είναι χτισμένο σε απόσταση 700 μέτρων. Σύμφωνα με την απογραφή του 2011, το χωριό έχει 451 κατοίκους, αν και στην πραγματικότητα οι μόνιμοι κάτοικοι είναι πολύ λιγότεροι. Καλώς ήρθατε στο Μεσενικόλα. Το χωριό μας αυτή τη στιγμή, έχει ψιλοερημώσει. Παλιά ήταν κεφαλοχώρη, και εξακολουθεί, να παίζει, σημαντικό ρόλο στην περιοχή. Μιας και είναι το μόνο χωριό που έχει πρωτογενής παραγωγή από σταφύλι κλπ. Αποσχολεί, κάποιους εναπομείναντες, εδώ επαγγελματίες. Εδώ πέρα είναι το χωριό, πριν από κάμποσα χρόνια, όταν μετρούσε πάνω από 1000 άτομα κατοίκους. Δυστυχώς αυτές οι εποχές περάσανε και τώρα παλεύουμε να το κρατήσουμε ζωντανό. Στα χρόνια της Τουρκοκρατίας το χωριό γνώρισε μεγάλη ανάπτυξη. Οι κάτοικοι συμμετείχαν σε ό,τι επαναστατικά κινήματα, ακόμη και στην έξοδο του Μεσολογγίου, ενώ από εδώ ξεκίνησε η Επανάσταση του 1878, η οποία οδήγησε στην απελευθέρωση της Θεσσαλίας του 1881. Η Κάζιτο το ίδρυσε ένας Γάλλος στρατηγός το 1204 και έχει μακραίωνη ιστορία. Στην κατοχή και στην αντίσταση έπαιξαν το δικό μας χωριό και το Μορφοβούνι έπαιξαν μεγάλο ρόλο, καθώς εδώ πέρα γίνανε κάποια γεγονότα. Στρατολογήθηκε ο Σαράφης στο παραπάνω χωριό, στο Μορφοβούνι. Ο Άρης πέρασε από εδώ από εμάς, από την πλατεία. Λοιπόν, έβγαλε ένα λόγο εδώ πέρα σε ένα καφενείο κλπ. Και δυστυχώς τα χωριά μας εδώ πέρα βίωσαν έναν άγριο εμφύλιο πόλεμο. Μια φιλοξήρα που πήρε τότε τα αμπέλια, σταθήκαν στα πόδια τους, ζωντάνεψαν τις δεκαετίες του 60 και του 70, αλλά ήρθε η αστικοποίηση μετά από τελειώσει. Βρισκόμαστε στην κεντρική πλατεία του χωριού με τα αιωνόβια πλατάνια. Εδώ βρίσκεται ο ναός Κοιμήσεως Θεοτόκου, χτισμένος από το 1903 έως το 1905. Λίγο πιο κάτω από την κεντρική πλατεία βρίσκονται οι βρύσες, μια μικρή πλατεία με 6 βρύσες και πλατάνια.
μέτρα πιο κάτω βρίσκεται το εξοκλήσι του Αγίου Νικολάου. Ο κόσμος ανεβαίνει τη Σαββατοκύριακα. Σε άλλες μέρες προσπαθούμε να την παλέψουμε με κάποιους, ας πούμε, ηλικιωμένους. Εντάξει, τι να κάνουμε. Υποδεχτώ με το θυμιατό. Να πω σε ελβεστόπα, ήθελα. Η κύρια απασχόληση των κατοίκων είναι η αμπελοκαλλιέργεια και η παραγωγή κρασιού και τσίπουρου. Το χωριό λειτουργεί μουσείο είναι και αμπέλου, το οποίο περιλαμβάνει αίθουσα κευσηγνωσίας. Κάθε Αύγουστο πραγματοποιείται η γιορτή κρασιού με Σεν Νικόλα, μια από τις καλύτερες διοργανώσεις του είδους σε θεσσαλικό επίπεδο. Λοιπόν, εδώ στο χωριό μας έχουμε το μαύρο με Σεν Νικόλα, που είναι pop κρασί και φημίζεται και η περιοχή μας γι' αυτό. Και λευκά και ροζέ και κόκκινα, όλα είναι εξαιρετικά, είναι της περιοχής μας. Πιστεύω ότι ικανοποιούν όλα τα γούστα. Τα μπέλια μας εδώ είναι στις πλαγιές, οριμάζουν σε γαλλικά δρύινα βαρέλια, μπαίνουν ένα χρόνο βαρέλι και η διαπαλαίωση και μετά είναι στο μπουκάλι. Και πολλά βραβεία έχουμε πάρει και εδώ στην Ελλάδα και στο εξωτερικό.